Ναι, έχω μια τεράστια απορία. Έχω την δυνατότητα σε πολλές φάσεις να συζητώ με ανθρώπους οι οποίοι λαμβάνουν αποφάσεις για την υψηλή οικονομική στρατηγική της χώρας. Έχω κάνει μια συγκεκριμένη ερώτηση. Για ποιο λόγο συνεχίζουμε ακόμα και σήμερα να φορολογούμε τόσο υψηλά, εκτός τους ίδιους τους πολίτες, και τους φορείς των παραγωγικών διαδικασιών? Οι απαντήσεις οι οποίες λαμβάνω στην πραγματικότητα δεν είναι όχι μόνο ικανοποιητικές, αλλά δείχνουν ότι δεν λαμβάνουν υπόψη τους ένα σημαντικό στοιχείο. Το γεγονός ότι η γειτονική μας Βουλγαρία, για παράδειγμα, η οποία έχει δεχθεί ένα τεράστιο αριθμό από ελληνικές επενδύσεις, κυρίως από τη Βόρεια Ελλάδα, έχει μια φορολογική κλίμακα η οποία δεν θα την έλεγα απλώς και μόνο ανταγωνιστική, είναι προτιμητέα σε σχέση με την Ελλάδα, ενώ ταυτόχρονα ο ίδιος ο τομέας του τουρισμού δημιουργεί, και δεν πρέπει αυτό να το κρύβουμε, και πλήστα ζητήματα μαύρης οικονομίας. Οπότε ο συγκερασμός όλων αυτών των δεδομένων, υψηλή φορολογία από τη μία, μαύρη οικονομία από την άλλη, η αιχμάλωτη της γεωγραφίας σε ένα τρίτο πλαίσιο και ένα προσωπικό γενικότερα το οποίο όχι μόνο δεν είναι έτοιμο να αντιμετωπίσει υψηλού επίπεδου εισοδήματα, αλλά είναι εγκλωβισμένο στο σύνδρομο της Ισπανίας, που στην πραγματικότητα τι είναι το σύνδρομο της Ισπανίας? Είναι ο τουρισμός που έχουμε στην Ελλάδα. Είναι μικροαστή από διάφορες ευρωπαϊκές πόλεις, οι οποίες έρχονται με ένα πάρα πολύ φτηνό πακέτο διακοπών που πληρώνουν στη χώρα τους, πηγαίνουν συνήθως σε all-inclusive ξενοδοχεία, που αυτό σημαίνει ότι στην πραγματικότητα δεν αφήνουν στην τοπική κοινωνία συνάλλαγμα. Η συμπεριφορά τους είναι προβληματική, η οποία διώχνει τα υψηλά εισοδήματα που θα πάνε σε άλλα κράτη να αφήσουν το πολύ καλό εισόδημά τους, και στην πραγματικότητα δημιουργεί πλήστα αδιέξοδα η όλη διαδικασία, που αφορούν βέβαια και την ελληνική οικονομία αλλά και την ίδια την ελληνική κοινωνία σε ευρύτερο επίπεδο.